πάμε για άνοδο δεν γίνει και μετά μήπως χάλασε η δουλειά όλη. Γιατί είναι δεύτερη χρονιά, μην γίνει κάτι τέτοιο, μη συμβεί κάτι τέτοιο. Καταλάβατε πώς το λέω. Καλά στο πλάνο. Ναι. Μισό λίγο τη μίλη που το κάνεις όλα τα δύο. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Ναι, κατάλαβα. Ναι, επειδή είναι, δημιούργησε πρόβλημα αλλού. Ναι, κατάλαβα. Στην Εσπρέσο θα βγει DVD. Αποκλειστικό. Ναι. Συνομιλία. Ναι. Κατάλαβα, κατάλαβα. Εντάξει, λοιπόν, αύριο τι ώρα μπορεί να βρεθούμε? Κάτω το απογευματάκι αν είναι. Θα σας πάρω τηλέφωνο εγώ το μεσημέρι, μόλις σχολάσω από τη δουλειά, κατά τις 2 η ώρα και να σας πω ακριβώς ώρα να συναντηθούμε. Εντάξει, εντάξει, όλα, εντάξει, θα τα φέρω όλα. Ναι. Σίγουρα, άμα φτάσουμε σε αυτό το σημείο που δεν πιστεύω ότι δεν το έχω χαρακτηριστεί με τέτοιος, ούτε και σε τέτοιοι άνθρωποι δηλαδή να τσακωθούμε σε κάτι. Αυτό. Ναι. Ναι, κατάλαβα. Κατάλαβα. Ναι. Εντάξει, θα το συζητήσουμε. Εντάξει, αύριο θα σας πάρω 2 η ώρα, κατά τις 2:30. Να πούμε ακριβώς ώρα για να έρθει το απόγευμα να πιούμε ένα καφεδάκι και να τα φτιάξουμε τα χαρτιά να τελειώνουμε. Ναι, εντάξει, οκ. Λοιπόν, εντάξει, γεια σας. Θα μας κάνετε μια δήλωση μετά το κλείσιμο της μεταγραφής σας. Απλά πείτε μου, εντάξει. Μάλλον, μπορώ να δει τηλέφωνο. Πού ήταν?